Γεια σας παιδιά, Πούμα είναι εδώ και σήμερα θα παίξουμε λίγο στον Extreme Craft Survival Games μαζί με το φίλο μας τον Αντρέα 198. Πάμε! Καράχτα. Το έχω. Έχω 2 TNT, μια Enderpearl. Τίποτα δεν πήρα. Τρέχω, άντε γεια. Πιάστε με τώρα. Βρήκα chest. Bow και diamond sword. Bow power 1 και diamond sword. Ναι. Άντε γεια φιλαράκο. Όχι, αρχίζουν οι άλλοι και τέτοιο και χτυπιούνται. Εγώ είμαι sneaky, εγώ πάω πάνω. Εγώ έχω diamond sword. Έχω flames, έχω τέτοια flames, ωραία, έχω μια μπριζόλα. Εντάξει, θα τα πάω καλά σε αυτό. Ήδη πήρα kill. Σοβαρά. Βρήκα ένα diamond και ένα golden apple. No. Όχι. Poisons. Μου ρίξα poison. Μισό χάρτη με. In my leather pants. Όχι, θέλω το golden apple. Γρήγορα. Μου ρίξα poison μου ρίξανε. Lemon power. Εγώ, τι πανοπλία έχεις? Θέλω μόνο καπελάκι. Και να κάνω full iron πανοπλία. Diamond sword και άλλο ένα bow. Αν σε βρω θα σου δώσω, αν βρεθούμε θα σου δώσω enderpearl. Τι, έχω enderpearl. Όχι, δεν έχω. Οκ, ένα chest θέλω. Να το. Βρήκα leggings. Εγώ βρήκα 2 diamond swords. Κι εγώ, όχι. Ναι, κι εγώ έχω 2 diamond swords. Δεν έχω το diamond sword και να μην τα πάρει κανείς άλλος. Ναι, αυτό κάνω. Έχω TNT-σα έχω φίλε. TNT. Γιατί μπορεί να χτυπήσει και εσένα και να χάσει πιο πολύ damage. Δεν με νοιάζει, πάλι το πετάω μακριά. Και τρέχω όσο πιο ωραίο μπορώ στο μαλάκα τρέχω. Λοιπόν, τέλος πάντων. Πάμε. Λοιπόν. Α, ναι, Αντρέα, πες κάτι ρε στους φίλους. Βρήκα arrows. Βρήκες chanting. Α, ναι, και εντάξει και εγώ είχα βρει chanting, αλλά δεν είχα levels. Σκέψου ας πούμε ότι έχεις levels για να δούμε αν γίνει. Έχω κάτι σαβούρι που πρέπει κάτι που κάπως θα τα ξεπετάξω κάπου. Πού βρήκα εγώ full iron armor τώρα. Φακ, δεν έχω τίποτα. Ο πάτος του το πάτης. Φακ, θέλω πανοπλία. Σου έχω. Είμαι με ένα golden helmet και golden boots. Εσύ είσαι αυτός, έκατσε ή κινητός. Κάθισα. Μπήκε σε ένα σπίτι μέσα. Όχι. Βρήκα κι άλλο ένα golden apple. Και βρήκα και... ναι, εντάξει, ένα golden apple. In my leather pants. Να βρούμε κάπου να συναντηθούμε. Οκ. Βρήκα κι άλλο ένα diamond. 2 diamonds έχω. Βρήκα TNT. Γιατί θα το χρησιμοποιήσεις? Όχι, δεν έχει.
Ρε βλάκα, έβαλες TNT. Seconds! Αρχίζει 30 seconds. Ποιο? Το deathmatch. Πήγαινε στο ring. Έρχομαι. Λοιπόν, περίμενε, έχω poisons. Έχω και healing potions. Potions. Fuck. Πάω mid. Οκ, εγώ πάω mid. Τι έχεις? Fuck. Όχι ρε φίλε. Να το αρχίσαμε. Νάτος. Το σκοτώνουμε. Λοιπόν, πέταξα potions. Δεν φύγουμε. Όχι. Έκανε πόσο. Τον έχω. Όχι, με έκανε poison. Έχω bow. Το πέτυχα. Ωραία. Με σκότωσε. Έχεις την ευκαιρία να κερδίσεις το game. Με πώς τον άφησες? Τι. Όχι το lag μου τώρα. Όχι το lag, όχι ρε φίλε. Όχι γάμο το lag μου. Και νίκησε. Το ξέρω φίλε. Με έχει γάμο το. Δηλαδή αν δεις το βίντεο τι lag έχω, θα λιποθυμ... Τι το ίδιο map, σιγά μην πω στο ίδιο map, θέλω καινούρια. Όχι, αυτό είναι πολύ ωραίο. Σιγά μην πω ξανά στο ίδιο φίλε. Πάμε σε άλλο. Εγώ μπαίνω στο ίδιο. Καλά, εγώ μπαίνω σε άλλο. Μπαίνω σε ένα. Αν θες πες σε ίδιο μάτι με μένα. Εγώ μπήκα σε ένα άλλο. Άντε να ξέρεις πως εδώ στάνταρ θα βρεις ένα diamond sword, στα άλλα δεν βρεις καθόλου. Εντάξει, και δεν πειράζει. Αλλά φίλε και δεν μπορώ με αυτό το lag. Τι μπορώ να κάνω γάμο το για να μην κολλάει το παιχνίδι? Επίσης παιδιά τώρα μου μείναν άλλα 3 λεπτά. Θα το ξέρετε. Οκ, εγώ φεύγω από εδώ. Poisons και cookies. Ακόμα δεν άρχισα, βρήκα αρκετά καλά πράγματα. Θα σε λαπτώσει λάπη και κλαίω τώρα. Τι κάνεις? Είχα ένα golden apple στα χέρια μου και το έχασα. Πώς το χάσες? Μου το έρπαξε άλλο. Τι είχε? Είχε diamond sword και δεν με χτυπούσε τόση ώρα. Έτρεχε. Όχι, απλώς ότι εγώ το χτυπούσα, δεν εξιώθηκε. Nope. Wow, βρήκα diamonds. Και επίσης υπάρχει parkour εδώ. Τίποτα. Λάγκαρη λάβα. Wow, βρήκα diamond. Επίσης λάγκαρη λάβα. Αυτό πρέπει να το δεις στο βίντεο μόλις το ανεβάσω. Σήμερα. Ναι. Πρέπει... Εγώ θα το ανεβάσω το βίντεο. Χτες δεν ανέβασα τίποτα φιλαράκο. Γιατί ό,τι βίντεο έκανα μου λες μην το ανεβάσεις. Λοιπόν δεν ανέβασα τίποτα, σήμερα θα το ανεβάσω αυτό το βίντεο. Deathmatch, όχι ρε, σιγά μην το ανεβάσω, θα ανεβάσω αυτό εδώ πέρα, εντάξει. Λοιπόν παιδιά, επειδή βλέπω ότι μας τελειώνει ο χρόνος, σας χαιρετώ από τον Μπούμα 1 και τον Αντρέα 198. Θα τα πούμε παιδιά σε ένα επόμενο επεισόδιο στο Minecraft!